Που ξεκινάει και σου λέει οι 5 χαλβαδόπιτες 10 ευρώ. Ο επόμενος έρχεται οι 5 χαλβαδόπιτες 8 ευρώ. Έρχεται ο άλλος οι 5 χαλβαδόπιτες 5 ευρώ. Λοιπόν, θα σας ψοφήσουμε στη χαλβαδόπιτα, στο παστέλι, στο παστοκίνδωνο, στο ματολάτο, στο κουμκουάτ, στο γαφυλάκι, στο σικαλάκι και σε ό,τι ωραίο παράγει η αγνή αλκοολικό. Εγώ θέλω να είμαι καλά και να έχω καλό δίκτυο Wi-Fi να ανέβει σήμερα στο YouTube αυτό το πράγμα. Θα φάτε και χαλβάσι μυγδαλένιο με ψιλοκομμένο φυσικά. Καταλαβαίνετε ότι αυτά τα βίντεο τέλη Ιουνίου θα πλημμυρίσουν την Αθήνα. Δεν μας αρέσει να μιλάμε. Θα γεμίζουν τα ημίχρονα στους αγώνες της Εθνικής. Μπράβο, ναι. Αυτά τα βίντεο θα ανεβαίνουν σε Smart TV. Πες μας κι άλλα, πες μας κι άλλα. Έτσι Γιάννη, να είσαι απλός, αγνός και λιτός. Να μην μιλάς. Μάκη, πες εμείς δεν λέμε να μιλάμε στο γήπεδο. Έχω τα κοιτάπια, αλλά τα έχω ξεχάσει σπίτι. Άλλο! Το θυμάσαι όμως. Θυμάσαι. Το μνημονικό σου, από ό,τι ξέρω, είναι τέλειο. Ο Σωτήρης με έχει παραδεχτεί. Ναι.